Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να χακάρετε το PSP 2000, το PSP 3004 και το PSP Go. Αρχικά συνδέουμε το PSP μας με τον υπολογιστή. Το ανοίγουμε και πηγαίνουμε στο USB connection. Η PSP μας έχει συνδεθεί με τον υπολογιστή, όπως μπορείτε να δείτε. Ανοίγουμε τα αρχεία του PSP. Όλα τα αρχεία θα τοποθετηθούν στο φάκελο PSP Games. Εδώ πέρα θα τοποθετηθούν όλα τα αρχεία. Ας πάμε να τα κατεβάσουμε. Αρχικά πηγαίνουμε σε αυτό εδώ το site, όπου από εδώ θα αναβαθμίσουμε το firmware PSP από όποια έκδοση είναι σε 660. Πατάμε το Developer Link 1. Το αρχείο αρχίζει να κατεβαίνει. Αφού το αρχιάκι μας κατέβηκε, πάμε στις λήψεις και το παίρνουμε από εδώ και το τοποθετούμε εδώ μέσα. Αφού περάσαμε μέσα στο firmware, στο PSP, το δικό μου το PSP έχει ήδη το firmware 660. Να το. Οπότε συνδέουμε το PSP ξανά με τον υπολογιστή και τώρα για να το χακάρουμε. Όπως βλέπετε το PSP έχει συνδεθεί ξανά με τον υπολογιστή. Πατάμε το PSP, πάλι Games, διαγράφω το αρχείο γιατί πλέον μου είναι άχρηστο, εφόσον έχω κάνει την αναβάθμιση του firmware στο 660. Και πάμε τώρα σε ένα άλλο site για να κατεβάσουμε το αρχείο με το οποίο θα μας βοηθήσει να χακάρουμε το PSP. Αυτό είναι το site, το link είναι κάτω στο description. Πηγαίνουμε κάτω και κατεβάζουμε αυτό εδώ το αρχείο. Πατάμε download. Όπως βλέπουμε το αρχείο αρχίζει να κατεβαίνει. Όπως βλέπουμε το αρχείο αρχίζει να κατεβαίνει. Αφού το αρχείο μας κατέβηκε, πηγαίνουμε πάλι στις λήψεις. Το αρχείο αυτό το περνάμε στην φάνη εργασίας για να μας διευκολύνει. Πατάμε Exart here. Να τα αρχεία μας. Αυτά εδώ τα αρχεία τα διαγράφουμε γιατί μας είναι άχρηστα. Και ανοίγουμε το φάκελο PSP Games και τοποθετούμε αυτά εδώ τα τρία αρχεία μέσα στο φάκελο PSP Games. Μετά κλείνουμε Μετά, αφού τοποθετηθούν τα αρχεία, πάμε στο PSP. Να το PSP εδώ. Πάμε σε αυτό εδώ πέρα, το memory stick. Αρχικά
πηγαίνουμε στο Update. Πατάμε Χ και ξανά Χ. Τώρα φίλοι μου το PSP σας είναι χακαρισμένο. Μετά πηγαίνουμε ξανά στον υπολογιστή. Και δημιουργούμε μέσα στο φάκελο PSP ένα φάκελο. Θα τον ονομάσουμε ISO. Και εδώ θα βάζουμε τα παιχνίδια μας. Σε αυτό το φάκελο που δημιουργήσαμε, ISO, θα τοποθετούμε μέσα τα παιχνίδια. Εγώ εδώ πέρα έχω ήδη κατεβάσει ένα παιχνίδι από το The Pirate Bay, το Jetpack Joyride, και θα το τοποθετήσω εδώ μέσα. Το παιχνίδι μας είναι έτοιμο και πάμε τώρα στο PSP μας. Και το παιχνίδι μας είναι εδώ πέρα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν θέλετε κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι, ένα like και ένα share. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.